για να μπορέσει να λειτουργήσει το Ίδρυμα λόγω του ότι υπάρχει έλλειψη του προσωπικού. Δεν μπορούν με το να λένε το ότι είναι διευθυντικό τους δικαίωμα να καταπατάνε ουσιαστικά την ηθική, σωματική και ψυχική κακομεταχείριση του εργαζομένου. Έτσι. Γιατί ξέρετε, υπάρχει μία λεπτή γραμμή και αυτή δεν είναι άλλη από την προστασία της ανθρώπινης αξίας. Mm-hmm. Και αυτοί οι κύριοι, τόσο η παλιά διοίκηση, να το δώσουμε, να το καταλάβουμε, γιατί έχει αλλάξει η διοίκηση, είναι καινούργια η διοίκηση, ο διευθυντής, δύο προϊσταμένες, εκ των οποίων η μία είναι η γυναίκα του, όχι μόνο είχαν ξεπεράσει αυτή τη γραμμή, έτσι, αλλά είχαν γράψει και στα παλιά τους τα παπούτσια τις καταγγελίες του σωματείου και μας λέγανε εμείς δεν αναγνωρίζουμε το τι λέτε, δεν μπορείτε να μας κρίνετε και άμα θέλετε τραβάτε στα δικαστήρια. Πήγαμε στα δικαστήρια λοιπόν και δικαιωθήκαμε. Και τώρα συνεχίζουμε νέες κινητοποιήσεις, γιατί εδώ και 20 μέρες σχεδόν η νέα διοίκηση δεν υλοποιεί τίποτα από την απόφαση του δικαστηρίου. Η οποία δηλαδή, τι λέει η απόφαση αυτή. Η απόφαση του δικαστηρίου λέει να στελεχωθούν οι βάρδιες με όσα ορίζει ο νόμος. Δεν μπορείς να έχεις μία νοσηλεύτρια για 47 ασθενείς. Τέλος αυτό. Δεν μπορεί να παίρνεις κοπέλες του καθαρισμού και να τις μετακινείς σε άλλα πόστα με αποτέλεσμα πολλές φορές να παθαίνουν εργατικά ατυχήματα λόγω του άγχους που έχουν έτσι ώστε να μπορέσουν να βγάλουν τη δουλειά με αποτέλεσμα να υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Τέλος και αυτό. Εάν θέλουν να πάρουν μάγειρα, να στελεχώσουν την υπηρεσία των μαγειρίων, να πάρουν μάγειρα. Δεν μπορεί να πηγαίνει να εξυπηρετεί η κοπέλα του βοηθητικού προσωπικού. Δεν γίνεται αυτό. Έφυγε η κατσαρόλα από την... και σε τα πόδια. Έπαθε 3 βαθμών έγκαυμα. Λοιπόν, όλα αυτά τα πήγαμε κάτω στα δικαστήρια. Είπαμε και για τις συμπεριφορές τους, οι οποίες συμπεριφορές ήταν απαράδεκτες απέναντι στο προσωπικό. Δηλαδή τι κάνανε δηλαδή, για να καταλάβω, για πες ένα παράδειγμα. Θα σας πω ένα παράδειγμα απλό. Είχε έρθει μία συνάδελφος να αναλάβει υπηρεσία μία Κυριακή, είχε πάει σε μία υποχρέωσή της. Προφανώς πρέπει να γίνω για αποβάθηση, αν δεν κάνω λάθος, είχε λίγο κολόνια. Και της λέει προϊσταμένη, που νομίζεις ότι έρχεσαι για δουλειά. Είναι λέξεις αυτές, 55 χρόνια γυναίκα, που νομίζεις ότι έρχεσαι για δουλειά επειδή έβαλε κολόνια. Στην άλλη τη συνάδελφο της λέει, συνάδελφος, εντάξει, συγγνώμη, της λέει, μπορεί να έκανα κάποιο λάθος, σε παρακαλώ, κάλεσέ με, της λέει, στο γραφείο σου να μου κάνεις οποιαδήποτε παρατήρηση θεωρείτε εσείς ότι είναι σωστό. Και μην μου φωνάζεις μες στον κόσμο και στους συνοδούς και της λέει, ναι, σε προσβάλαμε, λέει, λες και δεν ξέρουμε τι είσαι. Δεν κατάλαβα, επειδή είναι η γυναίκα του διευθυντή. Τι είναι αυτά τα πράγματα εκεί πέρα. Λοιπόν, δικαστήκανε, για κάθε παράβαση θα πληρώνουν 200 ευρώ ο καθένας τους. Από εδώ και πέρα και το Ίδρυμα θα πρέπει να στελεχώσει τις βάρδιες. Η εξουθένωση των εργαζομένων τελείωσε. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Δεν μου λέτε κάτι, αν δεν το κάνουν αυτό, αν δεν προβούν στις ενέργειες. Αν δεν το κάνουν, κάθε βάρδια που θα έχει έλλειψη, θα υπάρχει μία επιταγή η οποία θα κυρώνονται 200 ευρώ πρόστιμο στην κάθε βάρδια. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να βγάζω δουλειά για τρεις. Δεν γίνεται αυτό. Και μάλιστα έχει όλο αυτό αποτέλεσμα σωματικό. Οι συνάδελφοι έχουν πάθει μεγάλα προβλήματα σωματικά. Τενοντίτιδες, αυγενικές δισκοκύλες, κύλες στη μέση. Και είχαμε μια ανάγκη τη διοίκηση, δεν τους ενδιέφερε. Δεν με ενδιαφέρει, μου λέγανε. Πηγαίναμε για θέματα του σωματείου στην επιθεώρηση, βλέπανε τι ορίζει ο νόμος και έλεγε εγώ δεν το υλοποιώ, πήγαινε στα δικαστήρια και πήγαμε και το καταφέραμε. Τελείωσε. Και μάλιστα λέει το δικαστήριο συγκεκριμένα ότι, γιατί λένε συνέχεια ότι αυτό είναι στα πλαίσια του διευθυντικού μου δικαιώματος. Δεν είναι δικαίωμα διευθυντικό αυτό, και λέει μέσα το δικαστήριο ότι όπως περιγράφεται παραπάνω υπερβαίνουν τα οριάδη που διαγράφουν την καλή πίστη, τον κοινωνικό και οικονομικό σκοπό του διευθυντικού δικαιώματος και συνιστά παράνομη προσβολή της προσωπικότητας και της αξίας των ετούντων ως εργαζομένων, έχει ως αποτέλεσμα την επιδείνωση της σωματικής και ψυχικής υγείας.
Μάλιστα, το σωματείο το πήγαμε και λίγο παρακάτω. Πριν λίγο καιρό είχαμε συνάντηση με το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, τον κύριο Αγραπηδά, ο οποίος του παραθέσαμε υπόμνημα, έτσι ώστε αυτό να επιφύρει μέσω της του ΣΕΠΕ, να επιφύρει ποινές, διότι το μόμπινγκ, η ηθική, σωματική και η ψυχική κακομεταχείριση ήταν κάτι νέο.